Όλοι ξέρουμε το Skibidi Toilet. Όλοι ξέρουμε τον Νίκο Πορτοκάλογλου. Αλλά τι σχέση μπορεί να έχουν αυτά τα δύο φαινομενικά ασύνδετα πολιτιστικά φαινόμενα? Η απάντηση θα σας σοκάρει. Ο ήχος του Νίκου Πορτοκάλογλου είναι μοναδικός. Κιθάρες που ταξιδεύουν ανάμεσα στο ροκ και το έντεχνο, φωνητικά που στέκονται ανάμεσα στο επικό και το νοσταλγικό. Αν το αναλύσουμε προσεκτικά όμως, θα δούμε ότι αυτή η μουσική αισθητική έχει έναν απόϊχο στο Skibidi Toilet. Γιατί όπως το ελληνικό έντεχνο, έτσι και το Skibidi Toilet είναι ανεξήγητα εθιστικό. Αν υπάρχει ένα στοιχείο που χαρακτηρίζει τη μουσική του Νίκου Πορτοκάλογλου, αυτό είναι η αναζήτηση. Αναζήτηση νοήματος, αναζήτηση ελευθερίας, αναζήτηση μιας καλύτερης ζωής. Και τι βλέπουμε στο Skibidi Toilet? Μια ασταμάτητη μάχη, έναν διαρκή αγώνα για επιβίωση μέσα σε ένα χάος από τουαλέτες και τηλεοπτικά κεφάλια. Μια υπαρξιακή αναζήτηση που θα μπορούσε να είναι εμπνευσμένη από έναν Έλληνα τραγουδοποιό. Τυχαία? Δεν νομίζω. Σε όλη του την καριέρα ο Νίκος Πορτοκάλογλου μίλησε για την ανθρώπινη εμπειρία, για τη σχέση του ατόμου με τον κόσμο γύρω του. Και τι είναι το Skibidi Toilet αν όχι μια αλληγορία του ανθρώπου ενάντια στη μηχανή? Μια κραυγή αγωνίας απέναντι σε έναν κόσμο που γίνεται όλο και πιο παράλογος. Δεν βλέπουμε απλώς έναν αγώνα μεταξύ κεφαλιών και τουαλετών. Βλέπουμε τη μάχη του ανθρώπινου στοιχείου απέναντι στο άγνωστο. Μπορεί κάποιοι να πούν πως αυτό είναι απλώς μια σύμπτωση. Πως η ελληνική ροκ μουσική δεν έχει καμία σχέση με τη Skibidi κουλτούρα. Αλλά τότε, πώς εξηγείται το γεγονός ότι και οι δύο περιέχουν ακατανόητες επαναλαμβανόμενες φράσεις? Μήπως ο Νίκος Πορτοκάλογλου είναι ο πραγματικός πατέρας του Skibidi Toilet? Η απόφαση είναι δική σας. Αλλά εμείς ξέρουμε την αλήθεια.